Οι κοκκίνες, οι πράσινες, οι θαλασσιές σου οι άντρες. Στα χέρια χθες δεν φέρανε, δεν παλεύεντες άντρες. Περάστε κυρία Λέλα. Είναι μέσα η κυρία σου. Μέσα είναι κυρία. Δίνετε τώρα, σε λίγο έρχεται. Καλά. Θέλετε κάτι κυρία Λέλα? Όχι, δεν θέλω. Ένα γλυκάκι μήπως? Όχι, δεν θέλω. Τι κάνει ο κύριος Αντώνης? Καλά είναι. Το μεσημέρι είχατε καυγά. Μπα, ακουγόμασταν. Αυτή τη φορά και πολύ μάλιστα. Καλέ κυρία Λέλα. Πώς φωνάζει έτσι ο κύριος Αντώνης όταν θυμώνει? Μήπως άκουσες τι έλεγε? Πώς? Σας έλεγε κότα, κότα, κότα. Συγγνώμη κυρία Λέλα, γέλασα. Ήταν πολύ αστείος. Μήπως άκουσες τίποτε άλλο από τον καυγά μας? Πώς? Σας είπε και ζών. Και εσείς τον είπατε γάιδρο γάιδαρο. Καλά, καλά, πήγαινε. Να σου πω τα σιγά κι άλλο. Ναι. Μήπως άκουσες και τίποτε άλλο? Σας είπε φταίω εγώ που σε πήρα και κοντεύω να αποβλακωθώ μαζί σου. Να σου πω τα σιγά μου. Ναι. Και εδώ. Μήπως είπες τίποτα από αυτά που άκουσες στην κυρία σου? Στην κυρία μου. Όχι κυρία Λέλα. Εγώ τα διασκεδάσω μόνη μου. Διασκεδάζεις? Τι να κάνω κυρία Λέλα. Μα πιο πολύ όμως διασκεδάζω όταν η κυρία μου θυμώνει με τον κύριο μου. Ξέρετε πως λέει το στρατηγό η κυρία όταν θυμώνει? Δεν σε ρώτησα. Μπουζούκο κέφαλο. Η κυρία μου. Λία μου. Γιατί κλαις? Λία μου. Τι συμβαίνει? Λία μου, συμβαίνει κάτι φοβερό, κάτι απίστευτο. Είναι ένα μεγάλο μυστικό που πρέπει να σου το πω. Άντε πες το λοιπόν. Ή βγάλ το μυστικό σου ή κατάπιε το κι άσε με ήσυχη. Εσύ σκάς γάιδαρο, Χριστιανή μου, έχει δίκιο ο Αντώνης που στα Μα γι' αυτό ψέλνει. πρόκειται, Λία μου, για τον Αντώνη. Το κατάλαβα. Τι σου έκανε πάλι αδερφός? Κλέβει, Λία μου, είναι καταχραστής. Σουτ, για όνομα του Θεού. Ώστε το μάθες κι εσύ. Ώστε το ξέρεις και εσύ, Λία. Το ήξερα, τι ήθελες να κάνω? Να πάρω μια ντουτούκα και να βγω στους δρόμους? Αδερφός μου είναι. Και στο κάτω-κάτω δεν κλέβει. Απλά δανείζεται από το δημόσιο ταμείο. Δανείζεται. Να τι λες, Λία μου. Και ποιος του δίνει τα δάνεια? Κανείς δεν του δίνει τα δάνεια. Δίνει μόνο ποτέ δάνεια το πάλιο κράτος. Μόνος του τα παίρνει. Αυτό εξυπηρετείται. Εσύ πώς το μάθες? Μου το είπε ο ίδιος, Λία μου. Ο ίδιος, μα είναι ζώων, είναι ηλίθιος, τι να πω. Γιατί, Λία μου. Γυναίκα του δεν είμαι εγώ. Αν του συμβαίνει ένα τέτοιο πράγμα, εγώ να μην το ξέρω. Γιατί Λέλα μου, εσύ δεν μπορείς να κρατήσεις το στόμα σου κλειστό. Ξέρεις τι είναι αυτό? Λουκέτο πρέπει να βάλεις στο στόμα σου μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Το ξέρω, Λία. Εσύ δεν μου έχεις καμία εμπιστοσύνη και ούτε με εκτιμάς καθόλου. Σε εκτιμώ, Χρυσό μου. Αλλά πώς να το κάνουμε? Δεν σου δώσε και λίγη πονηριά ο Θεός? Τέλος πάντων, τι άλλο σου είπε ο Αντώνης για την κατάκριση? Όλα μου τα είπε. Κάτι του παραπονέθηκα το μεσημέρι. Τα βγαδίσαμε, θύμωσε και μου λέει: Μωρέ Ζων, φταίω εγώ που για σένα έγινα και κλέφτης. Τι κλέφτης, του λέω? Αφού είσαι τόσο κουτί και δεν καταλαβαίνεις, μάθε το. Κλέβω από τον οργανισμό για να σου κάνω τα φουστάνια σου και τα λούσα σου. Με να! Μα δεν είναι απάνω. Στο γραφείο είναι να! Από εκεί δεν είναι το γραφείο? Από εκεί είναι. Καλά πήγε, δεν λάθεψα. Μα εσύ που το ξέρεις, Λία μου, δεν του μιλούσες. Του λέγες πως αυτά τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Καλά να κλέβει και να μην τον καταλάβουν. Μα τον καταλάβουν όμως. Άμα δεν τον καταλάβω δεν έχει πρόβλημα, Άσα και να είναι. Ωραία, μπράβο, αγαθή, αλλά κάτι κόφτει το μυαλουδάκι σου. Και εγώ κάθομαι και αυτό τόσο καιρό αυτά που μου λέει για το θείο από την Αμερική, Λία μου. Για τον Τζοπά. Ναι, Λία μου, μα είμαι ζώων, τι να σου πω. Να βλέπω τόσα λεφτά στα χέρια του. Και όμως ο νους μου ποτέ δεν πήγε στο κακό. Μα δεν υπάρχει καθόλου Τζον Πάπας. Υπάρχει μωρέ ένα αστείος με αυτό το όνομα στο Missing Καμψή. 15 χρόνια έχει να δώσει μια ζωή. Ζει, πέθανε, κανείς δεν ξέρει. Παπαλία μου, και να του μάθαινε αυτό ο στρατηγός. Πάψε καημένη και μη μας γλουσουζεύεις. Είναι ο άντρας σου. Μπα, δεν φαντάζομαι νόμιζα. Αν ο άντρας σου μάθει, Λία μου, ότι τα λεφτά δεν τα θέλει ο Τζον Πάπας, τι θα γίνει, Λία μου? Αυτό θα είναι σωστή καταστροφή. Καταστροφή, Καταστροφή, δεν το συζητώ. Ο κύριος Αντώνης. Καταστροφή! Τι? Αφήστε τα, μεγάλη συμφορά. Ο θείος από την Αμερική έδωσε σημεία ζωή. Παναγία μου. Πού, πώς, πότε? Έστειλε ένα γράμμα. Σε ποιον? Σε σένα. Πότε λοιπόν? Το πήρε ο άντρας σου. Το γράμμα ήρθε στο γραφείο. Είχες, δεν είχες, μας γλουσούζεψες. Ω, φταίω, Λία μου.
Και εσύ που το είδες, που το μάθες? Ήμουν στη διεύθυνση και απάνω στο γραφείο του στρατηγού ήταν το απογευματινό ταχυδρομείο. Ξαφνικά βλέπω ένα γράμμα από την Αμερική. Σκύβω, κοιτώ, αποστολέ Τζον Πάπας, Μίτσιγκαν. Έξω! Μα είσαι βέβαιος, Αντώνη, το δεις καλά? Ναι. Και δεν το άρπαζες. Αυτό έπρεπε να κάνω, αλλά τα έχασα. Και τα άφησες εκεί. Ναι. Και νάτος που μπαίνει ο στρατηγός, βλέπει το γράμμα, διαβάζει το φάκελο και λάβει το πρόσωπό του με ευχαρίστηση. Επιτέλους, λέει. Να και ένα γράμμα από το θείο σας τον Τζον. Παίρνει το γράμμα, το βάζει στο πορτοφόλι και ύστερα βάζει το πορτοφόλι στην τσέπη του. Οπότε κλάψε Μα μας. τι μπορεί να λέει αυτό το γράμμα? Ό,τι και να λέει θα δείχνει ότι ο θείος δεν έχει ιδέα από τα λεφτά που στέλνει. Παναγία μου! Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Τι θες να γίνει τώρα, βρε ζώων? Τι θες να γίνει τώρα, βρε ηλίθιε? Σούπα 100 φορές κάνεις που κάνεις τις κλέψεις. Βρες και ένα έξυπνο τρόπο να τις σκεπάσεις. Καλά σου λέει. Ούτε μια κατάκριση δεν είσαι ικανός να κάνεις. Για κάνε μου τη χαρά εσύ. Άστινα. Τέτοιος που είναι ο Σόλων, αν μάθει, ξέρεις τι θα κάνει? Θα διαλαλήσει στα πέρατα της οικουμένης ότι ο κουνιάδος του είναι κλέφτης και η γυναίκα του σκέπαζε ένα κλέφτη. Θα γίνουμε ρεζίλοι οικογενειακός. Μόνο η κλεψιά. Γιατί κατά τα άλλα είμαστε άριστη οικογένεια. Αντιλαμβάνεσαι τι μας περιμένει? Καταλαβαίνεις σε τι περιπέτειες μας έβαλες? Τα λόγια είναι περιττά. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μην διαβάσει το γράμμα όλων. Και τι τρόπο να βρούμε? Ο μόνος τρόπος είναι να στρέψουμε την προσοχή του στρατηγού αλλού. Οπότε του το παίρνεις και το εξαφανίζεις. Και πώς θα στρέψουμε την προσοχή του στρατηγού αλλού? Δεν κάνεις καμιά κρίση καρδιακή. Δεν μπορώ, προχτές έκανα μία. Ή κάνει κι άλλη μία. Δεν μπορώ. Και έπειτα, κρίση στην κρίση. Αν ο Σόλων το αντιληφθεί και αλλάξει καρδιολόγο. Λία μου, ψεύτικες είναι οι κρίσεις που σε πιάνουν. Σάπα μου, ρε. Χαίρομαι, πολύ χαίρομαι, Λία μου. Καλά, καλά. Αφού δεν μπορεί να κάνεις καμιά κρίση, πρέπει να βρούμε ένα θέμα που θα αναστατώσει το Σόλωνα. Άμα θυμώσει ο Σόλων, το γράμμα θα σκεφτεί. Και τι θέμα να βρούμε? Δεν ξέρεις τα θέματα που αναστατώνουν το Σόλωνα? Κατάσκοποι, αναρχικοί, προδότες. Δηλαδή, τι έχεις υπόψη σου? Να αρχίσει όλες εκείνες τις αηδίες ότι κινδυνεύει πατρίς? Το καθεστώς. Το καθεστώς! Αμάν και αυτό το καθεστώς! Όποτε κινδυνεύουν να βγουν στη μέση λαμογές σου, αμέσως βάζει τις αγριοφωνάρες. Το καθεστώς! Κινδυνεύει το καθεστώς από τους προδότες. Τέλος πάντων, να το κινδυνεύσουμε το καθεστώς. Τέτοιο που είναι και αν έχετε τέτοιους πατριώτες σαν και εσένα, καλά να πάθει. Νάτος, ήρθε κιόλας. Πάει, χαθήκαμε. Ψυχραιμία. Και εσύ μην βγάλεις άχναγους. Όχι μου, μου έρχεται λιποθυμία. Κρατήσου, Χριστιανή μου. Έτσι άδωσουμε τη μάχη. Πάμε να φύγουμε, Αντώνη. Ο κύριος Σόλων. Καλημέρα σας. Καλά στα χρυσά μου τα νατρούλια. Άσε με, Λία. Μα τι έχεις όλο, τι έπαθες? Αυτό που μου συνέβη είναι πρωτοφανές. Απίστευτο. Τι σου συνέβη? Έχασα το πορτοφόλι μου. Έχασες το πορτοφόλι σου? Έχασα το πορτοφόλι μου και είχα μέσα χρήματα. Ταυτότητες και ένα γράμμα του θείου από την Αμερική. Γελάτε. Τόσο αστείο σας φαίνεται το πράγμα. Μα και βέβαια γελάμε σ' όλο. Είναι ποτέ δυνατόν εσύ να έχασες το πορτοφόλι σου? Αφού σου λέω το έχασα. Να τώρα καθοδερφό μου. Θυμήθηκα το γράμμα. Κάνω έτσι να το βγάλω. Ούτε γράμμα, ούτε πορτοφόλι, ούτε τίποτα. Για φαντάσου. Για φαντάσου. Και δεν είναι τα χρήματα δικά μου. Ας το γράμμα του θείου είχε μέσα δολάρια. Μα δεν φαντάζομαι. Πώς δεν φαντάζεσαι? Σε κάθε γράμμα δεν βάζει. Πώς, στα δικά μου πάντως πάντα βάζει και κάτι. Αντώνη, πάμε να φύγουμε. Καθίστε, μόλις με είδατε θα φύγετε. Και δεν μου λες πόσα χρήματα έχεις μέσα στο πορτοφόλι? Μα δεν είναι τα χρήματα δικά μου που σκέφτομαι. Τα δολάρια σκέφτομαι. Α, στα δολάρια. Εγώ για τα δικά σου λέω. Τα σίγουρα. 5.500 περί. Για την ακρίβεια 5.200. Ο ολόκληρος ο μισθός μου. Όπως τον έσπαρα. Πω, πω. Μήπως το κλέψες στον δρόμο, κανένας πορτοφολατζής? Ψέματα! Όπου κοιτάξεις γύρω σου, κλέφτες βλέπεις σήμερα. Γιατί τηλεφωνάτε στην αστυνομία? Καλά λες. Ή μάλλον όχι. Θα πάω εγώ ίδιος εδώ κοντά στο τμήμα. Πρέπει να υποβάνω μήνυση κατά γνώστο. Αντώνη, έρχεσαι μαζί μου? Πώς, ευχαρίστως. Αν ήταν πορτοφολατζής,
Θεός χωρές τα πεδαμένα του. Ναι, Λία μου, όμως οι 5.500. Μωρέ, τις 5.500 σκέφτεσαι τώρα. Δεν λες τον κίνδυνο που περάσαμε. Αμπά, εγώ δεν φοβήθηκα, Λία μου. Και το πράγμα να μην χανότανε, εσύ πάλι θα τα καταφέρνες. Εγώ ξέρω τι τραβώ κάθε φορά με αυτούς τους δυο. Αστά κομμάτια με παραπρίξανε. Από τη μια ο άντρας μου τίμιος μέχρι αηδίας και από την άλλη ο αδερφός μου με τις κλέψιες του. Και εγώ στη μέση να κρατώ ισορροπία. Ισορροπίστρια. Σας πω δεν είναι, Λία μου. Σπορ, τι μας λες, δεν έρχεσαι να επιδοθείς και εσύ λιγάκι. Εγώ, Λία μου, είμαι εγώ για τέτοια πράγματα. Άντε, Λία μου, φεύγω. Καληνύχτα σου. Καληνύχτα. Καλέ, Λία, ψεύτικες είναι οι κρίσεις που σε πιάνουν. Άντε στο κάνω κι άσε με ησυχία. Εσύ, Λία μου, έπρεπε να γινώσουν ηθοποιός. Πολύ μεγάλη ηθοποιός θα γινώσουν. Άντε, καληνύχτα. Κουτορνήθα. Κυρία, Ναι, να στρώσω το τραπέζι. όχι, περίμενε να γυρίσει ο κύριος. Μάλιστα, κυρία. Νάτος, ήρθε κιόλας. Δεν είναι ο κύριος κυρίου. Ποιος είναι? Ένας κύριος, ξέρω Τι εγώ. κύριος? Θέλει, λέει, να δει το στρατηγό. Καλά, πες του να περάσει. Μάλιστα, κυρία. Περάστε. Εδώ καθηγητή ο στρατηγός κύριος Σόλων Καραλέου. Μάλιστα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε καλά? Ποιος είστε, κύριε? Αυτό δεν έχει σημασία. Μπορώ να δω το στρατηγό. Αυτή τη στιγμή απουσιάζει. Τι τον θέλετε, Για παρακαλώ? μια υπόθεση προσωπική. Με συγχωρείτε, εσείς τι είστε? Η γυναίκα του. Χαίρομαι πολύ. Μήπως έχασε κανένα πορτοφόλιο στρατηγό? Ναι, γιατί? Διότι το βρήκα. Α, το βρήκατε. Πού είναι το λοιπόν? Να δω το. Έχει μέσα 5.200 δραχμές. Τις ταυτότητες του και ένα γράμμα Μα αυτό Αμερική. είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο στεναχωρέθηκε ο άντρας μου. Τώρα δάει γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πάει στην αστυνομία. Πού το λοιπόν, να το δω? Να δω το. Α, με συγχωρείτε. Πρέπει να το παραδώσω στον ίδιο. Μα αφού σας λέω, κύριε μου, εγώ είμαι η γυναίκα του. Μάλιστα, κυρία μου. Με συγχωρείτε, αλλά πρόκειται για λεφτά. Και όταν πρόκειται για λεφτά, πρέπει να τηρούνται όλοι οι τύποι. Καλέ, ποιοι τύποι, δεν μου το δίνετε λοιπόν? Α, όχι, κυρία μου. Διότι τόσο το πορτοφόλι, όσο και το περιεχόμενο του, δεν ανήκουν σε εσάς. Ανήκουν στον κύριο Καραλέοντα. Μα ο κύριος Καραλέων είναι ο άντρας μου. Μάλιστα, κυρία μου. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία, κύριε? Λέτε να αργήσει πολύ ο στρατηγός. Και βέβαια θα αργήσει. Δεν πειράζει, θα τον περιμένω. Μπορώ να καθίσω. Πατούγρου, Σούζη. Αυτός είναι ο στρατηγός. Ναι, αυτός είναι. Να το χαίρεστε. Ευχαριστώ. Σπουδαίος άνθρωπος και πατριώτης. Έχω διαβάσει πολλά για τη δράση. Ακούστε να σας πω, αγαπητέ. Αντιλαμβάνομαι ότι δεν θέλετε να μου δώσετε το πορτοφόλι. Ωραία τότε. Δώστε μου το γράμμα. Είναι δικό μου, ξέρετε, απευθύνεται σε μένα. Τότε να σας το δώσω. Στρατηγός Σόλωναν Καραλέοντα. Γενικό Διευθυντή Οργανισμού Προμηθείας Εφοδιών Στρατού. Για την κυρία Λία Καραλέοντα. Λία λέγεστε? Μάλιστα. Όχι. Δεν απευθύνεται σε εσάς. Πώς δεν απευθύνεται σε μένα, κύριε μου? Δεν λέει η κυρία Λία Καραλέοντος? Ναι, αλλά λέει πρώτα στρατηγός Σόλωναν Καραλέοντα. Και ύστερα την κυρία Λία Καραλέοντα. Επομένως, πρέπει πρώτα να το παραλάβει ο στρατηγός και εκείνο να το παραλάβει σε εσάς. Μου τι στουρνάρει τούτος? Με συγχωρείτε, κυρία μου, αλλά είμαι υποχρεωμένη να ακολουθήσω τη διαδικασία που ορίζει η αποστολές. Μα μην με σκάτε τώρα. Δώστε μου το γράμμα σας, παρακαλώ. Α, όχι. Αδύνατο. Το γράμμα είναι δικό μου και απευθύνεται σε μένα. Απαιτώ να μου το δώσετε. Μα δεν μου λέτε, γιατί δείχνετε τόση ανυπομονησία για αυτό το γράμμα? Γιατί έχω μεγάλη περιέργεια. Είναι ένα γράμμα που το περιμένω μήνες και μήνες με αγωνία, δεν το καταλαβαίνετε? Έλα, και αφού κάνατε υπομονή τόσους μήνες, δεν μπορείτε να κάνετε ακόμα λίγο? Με τρώει η περιέργεια. Α, είναι κακό λάτωμα η περιέργεια. Πρέπει να το κόψει. Σας παρακαλώ, κύριε, μην με βασανίζετε άλλο. Ορίστε, κρατήστε ολόκληρο το πορτοφόλι και δώστε σε μένα το γράμμα. Κρατήστε το για μπουρμπουάρ. Με συγχωρείτε, κυρία, αλλά αυτό δεν είναι μπουρμπουάρ. Αυτό είναι καθαρά δωροδοκία. Έξω από το σπίτι μου, βρε! Έξω! Εμένα είπατε. Σε σένα μιλάω, δεν καταλαβαίνεις ελληνικά. Έξω από εδώ μέσα. Α, τώρα δεν μου φεύγω. Θα περιμένω το στρατηγό μέχρι πρωίας. Μα που κακό χρονονάκης. Τι τούτο εδώ το πράγμα.
Ελάτε καλέ, δώστε. Ωχ, Είναι ο στρατηγός. μα και βέβαια αγαπητέ μου. Νηστική μου, κύριε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι χαρά θα κάνει ο άντρας μου τώρα που θα σας δει. Ξέρετε, λατρεύει τους τίμιους ανθρώπους. Με συγχωρείτε, έχετε διπλή προσωπικότητα. Εγώ, γιατί? Διότι προλίγου μου επιτέθητε και τώρα. Ελάτε καλέ. Ούτε ένα αστείο δεν μπορεί να κάνει κανείς πια. Αστείο ήτανε, διότι εγώ τρόμαξα, κυρία. Σοπάτε καλέ που τρομάξατε. Ο κύριος Σόλων. Σόλων, Ναι, Λία. έλα να σου γνωρίσω ένα καταπληκτικό φαινόμενο τιμιότητος. Ο κύριος από εδώ βρήκε το πορτοφόλι σου και ήρθε να στο φέρει. Όχι δα. Είστε ο στρατηγός από το πρόσωπος. Μα βέβαια, σε όλο καλά λέω. Τι μου λέει ο Λάμπρα. Χαίρο πολύ. Ορίστε. Αυτό πια είναι αρτάγραφο. Ώστε υπάρχουν ακόμη τίμοι άνθρωποι στον τόπο. Πώς, αλλά βρίσκονται στον πάτο, διότι επιπλέον οι άλλοι. Σωστά, αυτό πολύ σωστά το είπε. Για φαντάσου, φίλε μου, και τα χρήματα και το γράμμα. Όλα εντάξει. Μα έχει δίκιο η γυναίκα μου, είσαι ένα φαινόμενο. Ευχαριστώ. Πάρε το γράμμα σου, Λία. Άστο, δεν πειράζει. Καλά, το διαβάζουμε αργότερα μαζί. Λοιπόν, κύριε Τίμου, για πες μου. Πού το βρήκες στο πορτοφόλι μου? Στο ρίξο του πεζοδρομίου. Για φαντάσου. Και εγώ νόμιζα πως μου το κλέψανε. Καθίστε, αγαπητέ. Ευχαριστώ. Τι δουλειά κάνεις? Άνεργος. Α, τον καημένο. Από πότε? Από πολλών μήνων. Και δεν μπορείς να βρεις δουλειά? Βρίσκω, αλλά πάλι τη χάνω. Γιατί? Δεν έχεις προσόντα? Άπειρα. Τότε λοιπόν, Είμαι πολυτίμιος και έχω ένα φοβερό λάτο. τι έλατο? Να λέω πάντα την αλήθεια. Έλατο, μα το λες αυτό. Εγώ σκοτώνομαι να προτιμήσω ανθρώπους που να λένε την αλήθεια. Και τότε δεν είμαι μόνο εγώ φαινόμενο. Είστε κι εσείς. Σόλων, Ναι, Λία. βάζεις τη στακέτα σου. Ναι, πώς? Λοιπόν, κύριε Τίμο, για πες μου. Να σας φέρω μερικά παραδείγματα των περιπετειών μου. Προετών έξαφνα εργαζόμουν σε μια μεγάλη επιχείρηση. Προϊόντος του χρόνου λοιπόν ανεκάλυψα κατακρίσεις Και λοιπόν, και παρουσιάσει τον κύριο Διευθυντή να καταγγείλω. και τι έγινε? Απελήθη. Γιατί? Διότι αρχικατακραστής ήταν ο ίδιος ο κύριος Διευθυντής. Για φαντάσου. Ύστερα βρήκαν μια θέση αρχιλογιστού σε ένα μεγάλο εργοστάσιο υφασμάτων. Και λοιπόν, Απελήθη. γιατί πάλι? Διότι ο κύριος Διευθυντής ήθελε να κρατώ διπλά βιβλία για να εξαπατήσω την εφορία. Και φυσικά εσύ αρνήθηκε. 6 παγκούεν. Και ύστερα, Ύστερα προσελήφθη ιδιαίτερος ενός υπουργού. πρόκοψες τουλάχιστον. Απελήθη. Γιατί πάλι? Διότι μια σύμβαση ανεκάλυψα ύποπτους όρους και τους κατήγγειλα στον κύριο Υπουργό. Και σε απέλησε γι' αυτό ο Υπουργός? Μάλιστα, διότι τους όρους τους είχε πάρει ο ίδιος. Αυτό είναι έσχος. Κάτι χειρότερο, δράμα. Και δεν μου λες, έχεις κι άλλες τέτοιες ιστορίες? Πού να θα λέω όλες τις περιπέτειες μου. Η μοίρα μου είναι αυτή. Να λέω την αλήθεια και να απολύω. Και παρόλα αυτά δεν άλλαξες μυαλά? Αδύνατο. Μόλις ανακαλύψω γύρω μου φωνιές, ασφιχτιώ, πνίγομαι. Πρέπει να τις πρωτοφωνήσω για να ησυχάσω. Σε συγχαίρω με όλη τη δύναμη της καρδιάς μου για το θάρρος. Άρρο. Πού να βρω φαροφρατηγέ μου. Δυστυχώς είμαι δηλός. Δηλώσ' εσύ. Παίρνω το φάρμακο του θάρρους. Ποιο φάρμακο? Κρασί. Πίνεις? Μόλις πάρω τη δόση που απαιτεί ο οργανισμός μου, γίνομαι ακράτητος. Ανοίγω πόρτες διευθυντών και ταυτόν φορώ. Παίρνω μέσα σε σπίτια και τους αλλάζω τον αδόξα. Μου θυμίζεις κάτι πολεμιστάς που κάθονται πρώτα. Πίνουν, γίνονται κουδούνι και ύστερα ορμούς συμμάχοι κάνουν κατορθώματα. Ακριβώς ένας μαχητής είμαι και εγώ, της αληθείας και της τιμιότητας. Και δεν μου λες, μόλις τα κοπανίσεις παίρνεις αμέσως μπρος? Όχι, το θάρρος έρχεται βαθμιδό. Το πρώτο ποτήρι νιώθω αναστατωμένο και τρέμω για την καταγγελία που πρόκειται να κάνω. Στο δεύτερο νιώθω κάπως καλύτερα. Στο τρίτο ποτήρι αρχίζω και τα αλληνές. Στο τέταρτο ποτήρι νιώθω να ενιούνται μέσα μου άγνωστες δυνάμεις. Οπότε κατεβάζω το πέμπτο ποτήρι και ύστερα το έκτο. Και μετά Πίνω και το έβδομο. και παίρνεις αμέσως δρόμο? Όχι αμέσως. Μου χρειάζονται 10 ποτηράκια στρατηγέ μου για να γίνω ακράτητος. Ώστε τα έχεις κανονίσει. 10 ποτήρια. Προκειμένου για κρασί, προκειμένου για ούζο, φτάνουν 6.
Εγώ ψάχνω με τον κερί τους τίμιους ανθρώπους. Και είμαι ευτυχής που τα έφερε τύχη να σε γνωρίσω. Θα σε πάρω στον οργανισμό κοντά μου. Στρατηγέ μου, μου έρχεται να κλάψω από συγκίνηση. Έλα, δεν χρειάζεται. Σόλο, δεν θα φάμε ποτέ τη 10. Ναι, Λία. Ώρα είναι. Το τραπέζι είναι έτοιμο, κύριε. Εντάξει, Λία, τον προσέλαβα στον οργανισμό τον κύριο. Μπα, πώς έτσι. Είναι ένα πολύτιμο και κρίσιμο στοιχείο. Αύριο το πρωί να έρθει να με βρει στο γραφείο μου. Στρατηγέ μου, δεν ξέρω πού να σε ευχαριστήσω. Έλα, δεν χρειάζεται. Άντε, καληνύχτα. Λία, οδήγησε το. Καληνύχτα, στρατηγέ μου. Εγώ πάω να πει τα χέρια μου μια στιγμή και έρχομαι. Τα συγχαρητήριά μου. Είχατε, δεν είχατε, τα καταφέρατε. Και τα δικά μου συγχαρητήρια, κυρία. Τι? Ενώ με το γράμμα, καληνύχτα σας. Α, τη μουσίτσα. Που δεν με ξέρει καλά εμένα αυτός. Σόλο, Τι είναι, Λία? ξέρεις τι γράφει ο θείος στο γράμμα? Τι γράφει? Ότι πεθύμησε, λέει, τραχανά και χιλοπίτες. Τραχανάκι κιλοπίτε. 20 χρόνια στην Αμερική, τις χιλοπίτες του θυμάται. Με συγχωρείς, μήπως ήθελες να το διαβάσουμε? Πάω. Ωραία τότε, πάμε να φάμε. Πάμε να πάμε. Σάβα χάσαμε τη βραδιά μας απόψε. Οι πιο πληκτικές συγκεντρώσεις είναι το κατατόνι. Μπα, δεν πέρασες καλά. Εγώ δεν έβλεπα την ώρα να βρεθώ στο κρεβάτι μου. Αμάν αυτός ο ύπνος σου, ανυπόφορος καταντάς καμιά φορά. Ήθελα να ξέρα, έτσι διστάζουν όλοι οι στρατηγοί. Τι, Τίποτα. Λιάκη στα νεύρα σου από. Ναι, έχω τα νεύρα μου, δεν με ρωτάς γιατί. Α, όχι. Έλα, δεν θα κλείσεις για να πέσω, ναι. Δεν νιστάζω. Και τι θα γίνει λοιπόν? Έχουμε να συζητήσουμε πολλά, πάρα πολλά. Κόψε. Σόνι και καλά ήθελες να φύγουμε από τη δεξίωση. Λιά, Ναι, έχεις τα νεύρα σου απόψε. Δεν ξέρω τι έχεις πάει. μαζί σου τα έχω. Δεν τα έχω με κανέναν άλλο. Εσύ με νευριάζεις. Εσύ με έπιασες να φύγουμε άρον-άρον από τη δεξίωση. Και τι θέλεις να κάνω? Αν κρυστάλλω.
Βέβαια, αυτή η νύχτα που μόλις πέφτεις ροχαλίζει. Ορίστε, στρατηγός να σου πετύχει. Ήθελα να ξέρα. Έτσι σε έχουν δει ποτέ οι στρατιώτες σου, σε αυτό το χάλι. Μα δεν παρουσιάζομαι με τα σόβρακα μπροστά στους στρατιώτες μου. Βέβαια, μόνο η γυναίκα σου έχει αυτό το προνόμιο να βλέπει αυτή τη φαντασμαγορία. Για φωτογραφία είσαι τώρα. Τι είπες? Μη φωνάζεις σε παρακαλώ, δεν βρίσκεσαι στο στρατό. Μακάρι να βρισκόμουν στο στρατό. Εκεί ήξερα τουλάχιστον τι έκανα. Νομίζω ότι παντρεύτηκα έναν ήρωα και τελικά ανακαλύπτω ότι παντρεύτηκα έναν νησταλέο άνθρωπο. Μα κύριο είναι σαν δουλειά μου. Σαν και εσένα που μόλις πέφτεις ροχαλίζεις. Προχαλίζω Και τι ροχαλιτό, ολόκληρη πάντα. να με σκουντάς για να σταματάω. Σταματάς και ξαναρχίζεις. Έλα. Τελειώνε για να πέσουμε. Σου είπα δεν νηστάζω. Και τι θα γίνει λοιπόν? Θα κοιμηθείς μόνος σου. Λία. Έλα να πέσουμε σε παρακαλώ. Άφησε με. Δεν θέλω να κοιμηθώ. Και τι θα γίνει λοιπόν? Από τη μια ανέχεσαι γύρω σου πρόσωπα ύποπτα και από την άλλη κυνηγάς τον αδερφό μου. Δεν βγάζω άκρη μαζί σου. Εγώ? Πόσες φορές να σου το πω? Εγώ τον εκτιμάω βαθύτερα τον Αντώνη. Ναι, γι' αυτό τον έβγαλες από τη θέση του. Για το καλό του, για το καλό του. Φορτώθηκε τόσες ευθύνες. Και πήρες τον έλεγχο από τον Αντώνη και τον ανέθεσες σε έναν άνθρωπο που στο κάτω-κάτω δεν ξέρεις από πού κρατάει σκούφια του. Τον Τιμολέο. Ναι, αυτό τον ύποπτο. Τον ύπουλο. Ύποπτος ο Τιμολέο. Τι είναι αυτά που λες? Ο Τιμολέο είναι ο εντιμότερος άνθρωπος στον κόσμο. Ναι. Ξέρεις τι έκανε με το που του ανέθεσε στον έλεγχο, Πήρε όλα τα βιβλία και τους φακέλους και τα πήγε στο σπίτι του. Το ξέρω, μου το είπε. Και επιτρέπεται να παίρνει όλα τα βιβλία και τους φακέλους στο σπίτι του. Μα εγώ νηστάζω, λέει αυτό. Και έλα εδώ να σου πω και το άλλο. Σας είδα απόψε με την κυρία Περδικομάτη που τη στρίμωξες πάνω στον τιβάνι. Τι λέγατε? Εγώ με την κυρία Περδικομάτη? Τι είναι αυτά που λέτε? Πρώτα αυτή είναι κομμουνίστρια. Ναι, γι' αυτό τη στρίμωξες πάνω στον τιβάνι. Δεν τη στριμωξα εγώ. Αυτή με στριμωξε. Αλλιώς στριμωχτήκατε. Καθόλου. Διατηρούσα μια αξιοπρεπή απόσταση. Και τι σου έλεγε λοιπόν, τι σε ήθελε? Ήθελε να διορίσω ένα συγγενή της στον οργανισμό. Και εγώ φυσικά της είπα όχι. Όχι, της είπες ναι. Όχι, ήταν ποτέ δυνατόν να διανοηθώ να διορίσω ένα συγγενή κομμουνίστρια στον οργανισμό. Τι είναι αυτά που λένε? Γι' αυτό σου λέει. Ότι ανέχεσαι τον οποιοδήποτε κάθεται κοντά σου και ξεχνάς τον Αντώνη. Μα για όνομα του Θεού. Πόσες φορές να σου το πω? Εγώ τον εκτιμάω τώρα. Όχι, της είπες είναι. Μα άφησε με χριστιανή μου να τελειώσω την προσευχή μου. Διευκόν των Αγίων Πατέρων. Είναι σε Χριστέ. Ελέησον ημάς. Αμήν. Θα τελειώσεις για να πέσουμε? Σου είπα δεν έχω ύπνο. Κοιμήσου μόνος σου. Λία, με εξαγριώνεις. Βέβαια! Δικτάτορα που προσπαθείς με τη βία και με τις φωνές να επιβληθείς. Αλλά δεν φταίς εσύ. Το ξέρω μου το κεφάλι φταίει. Μου έλεγα μην τον παντρευτείς. Είναι καλονάς, είναι καραβανάς, είναι αξιωματικός. Αλλά έλεγα εντάξει, έχει ένα ελάττωμα. Θα έχει τόσα άλλα προτερήματα. Αν δεν όμως, πού τη αγάπη σου, πού τα προτερήματά σου? Μα δεν σ' αγαπώ εγώ, Λία μου. Σου είπα με ποιον τρόπο μ' αγαπάς. Αλλά να σου πω και κάτι. Το ποτήρι ξεχύλισε απόψε. Δεν αντέχω άλλο. Δεν επιτρέπω στον εαυτό μου άλλους εξευτελισμούς που με έχεις εδώ μέσα του μπάτσου και του κλώτσου και με έχεις καταντήσει και καρδιακιά από πάνω. Κύριε λέει, εγώ σε έχω καταντήσει καρδιακιά? Αν ποιος με έχει καταντήσει? Εγώ δεν υπέφερα με την καρδιά μου πριν σε παντρευτώ. Εσύ μου τις ακάτεψες και κάθε λίγο με πιάνουν κρίσεις. Να, και τώρα νιώθω πρώνα κρούσματα. Λία μου, η Ειρήνη σε γαλήνεψε. Έλα να πέσουμε ωραία και αύριο το πρωί τα λέμε. Όχι. Λία, Όχι. σε παρακαλώ. Έλα να πέσουμε ωραία και σου υπόσχομαι ότι θα πάρω πίσω τον Αντώνη. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά που κάνεις, προσβάλλεις και τον αδερφό μου. Είναι τόσο απελπισμένος που του έρχεται να αυτοκτονήσει. Μα για όνομα του, πόσες φορές να σου πω? Εγώ τον εκτιμάω βαθύτερα. Άμα τον εκτιμάς, θα τον επαναφέρεις στη θέση του. Εντάξει, σου πήρε τον λόγο.
Αύριο το πρωί θα πει στον τιμολέοντα να φέρει τα βιβλία στο γραφείο, ακούς? Εντάξει, στο εγώσκομαι. Άντε καληνύχτα. Και δεν με φίλησες. Α, ναι, συγγνώμη. Αύριο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Σόλον. Σόλον. Σόλον, ξύπνα! Τι είναι, Λία, τρελάθηκες απόψε. Το κουδούνι δεν ακούς? Στις 2 η ώρα. Στις 2 η ώρα. Ξυπνήσατε. Ναι, ποιος είναι? Είναι ο κύριος Τιμολέων και είναι μεθυσμένος. Δεν φεύγει αν δεν σας δει. Μεθυσμένος. Μεθυσμένος και θέλει να σας δει, κύριε. Εμένα, τι να με κάνει? Θέλει να σας μιλήσει. Καλησπέρα, στρατηγάκο μου. Μποντζούρ και μποτσουάρματα. Τι χάλι είναι αυτό, βρε? Πώς τολμάς και μπαίνεις εδώ μέσα? Μα πώς είσαι έτσι, στρατηγάκο μου. Α, τον ανεδέστατο. Ήρθα να καταγγείλω κλέφτες, στρατηγάκο μου. Τα Κλέφτες και λοποδίτες Μπορείς να πηγαίνεις. που ρημάζουν τον οργανισμό. Τι κλέφτες? Κλέφτες και λοποδίτες, στρατηγάκο μου. Αν δεν φύγεις αυτή τη στιγμή έξω από το σπίτι μου, θα σε πετάξω έξω εγώ ίδια. Σουτ! Τώρα θα Λία, Λία, στάσου μια στιγμή. Ξέρω εγώ τι κάνω. Λία, στάσου μια στιγμή. Ξέρω εγώ τι κάνω. Ξέρει ο στρατηγός τι κάνει. Τι ανακατεύεσαι εσύ. Και Σουτ! Ρε κρασίτα. Πώς το μας και φέρεις έτσι στη γυναίκα? Μα λέει ότι θα με πετάξει έξω. Αν με πετάξει έξω, τότε και εγώ θα πάω κάτω από τα παράθυρα και θα φωνάξω. Κάτω οι κλέφτες! Σου απεί, βρε. Κάτω οι λοποδίτες! σταμάτα βρε πλάκα, σταμάτα βρε γαϊδά. Δεν αντιλαμβάνεσαι που βρίσκεσαι. Εγώ αντιλαμβάνω, εσύ αντιλαμβάνεστε. Έχω να πω πράγματα απόψε, κλεψιές και κλεψιές. Εμπρός, πες τα με 2 λόγια. Αν λέγονται με 2 λόγια, στρατηγέ μου. Ορίστε, θαύμασέ τον. Απόλαυσέ τον. Πάρ' το και στο κρεβάτι σου να κοιμηθείτε μαζί, αφού του έχεις τέτοια δυναμία. Πέφτομαι, στρατηγάκο μου. Απάνω στο κρεβάτι. Δεν θα ξαπλώσω, μη φοβάσαι. Σιγά από εκεί, βρε. Κάθισε. Εμπρός, πες. Τι κλέψεις λες? Μα πώς σου τις κάθανε έτσι, στρατηγάκο μου. Τόσο κορώνο είσαι. Σου πει καμιά ξανάστροφη. Σόλον, λυπάμαι για λογαριασμό σου. Αντί να του δώσεις ένα χέρι ξύλο και να το πετάξεις έξω με τις κλωτσιές, εσύ κάθεσαι και εκθέτεις το όνομά σου και τη θέση σου στη γελιοποίηση. Ας την αυτή φωνάζει γιατί ο αρχικατακραστής είναι ο αδελφός. Ο Αντώνης. Τι είπες βρε ψέμα, Λία, τι Λία, είπες βρε Λία. μεθύστακα. Λία, στάσου μια στιγμή. Λία. Να σταθώ, να ακούσω τις σάχλες και τις αηδίες αυτού του παλιανθρώπου. Δεν πάει άλλο. Θα πάω αυτή τη στιγμή να ξυπνήσω τον Αντώνη να έρθει να υπερασπιστεί μόνος του τον εαυτό του. Λία, Λία. Λοιπόν, παιδιά, απόψε έχουν να γίνουν πολύ ωραία πράγματα. Μόνο που δεν μ' αφήνουν, θα κάτσω στο κρεβάτι. Και δεν κάθομαι. Πάλι εκεί, βρε. Λοιπόν, εσύ θα φας ξύλο. Εμένα να τσακίσει, στρατηγάκο μου. Τους κλέφτες να τσακίσει. Μη με λες στρατηγάκος. Μα πώς να σε λέω, σολονάκι μου. Δώσε μου υπομονή μεγαλότινα. Εμπρός λοιπόν, πες μου, τι βρήκε για τον Αντώνη? Τον ξύπνησα. Έρχεται. Καλησπέρα. Τι είναι αυτά? Ποιος σε μέθησε βρε και σε στείλε τέτοια ώρα εδώ μέσα? Μόνος μου έλαβα τον κόπο. 9 ποτηράκια. Μου λείπει το 10ο, αλλά δεν πειράζει. Είναι μια χαρά. Ξέρεις ότι όλο το βράδυ σε ψάχνει η αστυνομία. Πού ήσου και δεν σε βρήκε? Αστυνομία, εμένα. Γελάς, γέλα. Τηλεφώνησα τώρα στο τμήμα και όπου να είναι θα έρθουν να σε αρπάξουνε. Κατάσκοπε, προδότη. Προδότη, στρατηγιά μου τι λέει. Άλλο πάλι του, τι είναι αυτά πάπου? Αμπορίσσολο, ναι. Μα δεν κατάλαβες λοιπόν ότι είναι όργανο μιας πύρας προδοτών που προσπαθούν με κάθε τρόπο και με κάθε ατιμία να συκοφαντήσουν και να σπηλώσουν όλους τους τίμιους ανθρώπους που μοχθούν και αγωνίζονται για το καλό της πατρίδος και του καθεστώντος.
Με συγχωρείτε, για μένα τα λέτε αυτά. Για σένα τα λέω προδοτή. Γιατί σε παρακολουθώ από την πρώτη ώρα που μας εμφανιστήκες με εκείνο το σατανικό κόλπο του πορτοφολιού. Εγώ, Εσύ! αυτός. Ναι, στρατιέ μου, αυτός το πορτοφόλι σίγουρα σου το κλέψε κάποιος ειδικός της πύρας. Μάλιστα, σου το κλέψε και το παρουσιάσε σε αυτόν τον κατεργάρη που στο παρουσίασε για να κερδίσει την εμπιστοσύνη σου, όπως και την κέρδισε, για να τρυπώσει τον οργανισμό και να κάνει κατασκοπία. Με τη βοήθειά σου, βέβαια. Άλλο πάλι. Τι να πω στα παγκόβρε. Διαμαρτύρομαι. Να διαμαρτυρηθείς τώρα που θα έρθει η αστυνομία και θα σε οδηγήσει στο τμήμα, όπου θα ομολογήσεις για την εγκληματική σου δράση και θα αποκαλύψεις και τους συνενοχούς σου. Τέτοιο θράσος δεν το έχουμε τα δει. Κρασί μου ρε. Εγώ κρασάκι μου ρε. Κύριε, ήρθαν δύο αστυνομικοί. Σόλον, δεν φαντάζομαι να επιτρέψεις να μπουν και οι αστυνομικοί στην κρεβατοκάμαρά μου. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Έξω, προδότη! Έξω! Βρέα, φιλότιμε, βρέα συνείδητε. Και τα βιβλία που σε βγάζουν καταχραστή. Μην ανησυχείς. Δεν υπάρχουν βιβλία. Απόψε του τα κλέψανε οι άνθρωποι μου από το σπίτι του. Του τα κλέψατε. Τι είπες βρέα συνείδητε, ώστε έχει φτάσει μέχρι εκεί η αδιαντροπιά σου. Μπα! Τι ύφος είναι αυτό, Λία? Θα μιλήσω, θα τα πω. Σόλον! Σιωπή! Σόλον! Και τι θα πεις? Ξεχνάς ότι εσύ με βοήθησες πρώτη. Εσύ θα τα πληρώσεις. Α, έτσι. Έτσι και χειρότερα. Σόλον! Τι είναι, γιατί φωνάζεις? Τι φωνάζω. Νιστάζω, θέλω να κοιμηθώ. Στάσεις. Πάμε να κοιμηθούμε. Λοιπόν, τι έγινε κύριε Δικητά? Ομολόγησε τίποτα αυτός ο γελίος? Τίποτα. 3 μέρες τον ανακρίνουμε και όχι μόνο χαρνείται, αλλά διαμαρτύρεται, φωνάζει και χτυπιέται. Να το! Η απόδειξη της ενοχής του. Φωνές, διαμαρτυρίες, διαψεύσεις. Τυπικό σύστημα των αρχικών. Μα είναι αναρχικός. Εδώ είναι το ζήτημα. Μα τι λέτε κύριε Δικητά μου? Αφιβάλλετε. Βρήκατε στοιχεία? Όχι. Φάκελο δεν έχει. Ούτε. Και γιατί δεν φτιάχνετε? Σας είπα. Διότι δεν έχουμε στοιχεία. Και δεν είναι αρκετά αυτά που καταθέτω εγώ? Όχι. Πέθετα κύριε Δικητά ότι θα είχατε αρκετή πείρα ώστε να γνωρίζετε αυτούς τους τύπους και τα συστήματά τους. Το ρωτήσατε για τα βιβλία? Βεβαίως το ρώτησα. Και τι σας απαντά? Ότι τα πήρατε εσείς. Το κάθαρμα τα πήρε ο ίδιος από το γραφείο. Λέει ότι τα μετέφερε μέσα στο σπίτι του, αλλά εσείς βάλατε ανθρώπους και του τα κλέψαν. Τούτο άνθρωπο εξακολουθεί λοιπόν να λέει τέτοια παραμύθια. Αυτός, έτσι όπως πάει, θα πάλι καταχραστάς όλους τους τίμιους ανθρώπους που μοχθούν και αγωνίζονται για το καλό της πατρίδος και του καθεστώτος. Το ξέρω.
Και κάθεστε λοιπόν. Μα τι θέλετε να κάνω? Να του κάνετε φάκελο. Σας παρακαλώ κύριε Παπαδόπουλε. Μα γιατί διστάζετε, αυτό θέλω να ξέρω. Με συγχωρείτε κύριε Διοικητά, αλλά είμαι αναγκασμένος. Βλέπω με λύπη μου κύριε Διοικητά ότι δείχνετε μια επίοικια αυτό το κάθερμα που να τα παρεξηγήσει. Κύριε Παπαδόπουλε, μου φαίνεται ότι ξεπερνάει τα όρια. Εγώ ξεπερνώ τα όρια επειδή σας υποδεικνύω τα καθήκοντά σας. Με συγχωρείτε κύριε Διοικητά, αλλά είμαι αναγκασμένος να αναφερθώ στον Υπουργό της Ασφάλειας για τον τρόπο που διεξάγεται τις ανακρίσεις. Διότι είναι σκανδαλώδης. Σας το λέω, σκανδαλώδης. Χαίρετε. Χαίρετε. Άι στο καλό, με έπριξες φαφλατά. Άκουσε εκεί να μου αποδείξει τα καθήκοντά μου. Μάλιστα. Φέρε μου τον τιμολέοντα. Μάλιστα, αλλά μου δήλωσε ότι αν δεν του δώσουμε νερό, δεν βγάζει λέξη πια. Και δεν του δώσατε νερό. Όχι κύριε Διοικητά. Ο κύριος Συμπαστινόμος είπε από χθες να του δίνουμε μόνο σαρδέλες. Πάλι τα ίδια. Μα δεν σας είπα 100 φορές να μην μεταχειρίζετε αυτό το σύστημα. Μα ο κύριος Συμπαστινόμος λέει ότι είναι πολύ αποτελεσματικό. Τέλος πάντων, φέρ' το εδώ και πες να μου φέρουν και ένα καφέ με 5 ποτήρια νερό. Μάλιστα. Και άκουσε, ειδοποιήθηκε η κυρία Καραλέοντος. Μάλιστα, την καλέσαμε για σήμερα στις 10. Καλά. Βρε καλώς τον τιμολέοντα. Τι γίνεται, πώς είσαι? Καλά, ευχαριστώ. Κάτσε. Ανακρισούλη έχουμε πάλι κύριε Διοικητά. Όχι αδερφέ, λίγη κουβεντούλα. Για πες μου σε παρακαλώ, πώς τα πέρασες απόψε? Κοιμηθήκες καλά? Όχι, δόξα σε Θεό. Έβαλα σε κάνει σανίδες ίσιες και κόψουμε σιάστη. Κατά τα άλλα όμως, κοιμηθήκα ωραία. Μπράβο, αυτό είναι ευχάριστο. Μόνο που ερχόντουσαν κάθε τόσο και με ξύπνησε για ανάκριση. Στις 11, στις 12, στις 2 το πρωί, στις 4. Κατά τα άλλα όμως, πέρασα όλα. Από φαΐ σε περιποιήθηκα? Πώς, μου δώσαν μισή οκά σαρτέλα. Πόλη και πόλη. Χωρίς νερό, χωρίς ψωμί. Όχι δα. Είναι φαίνεται σπεσιαλιτέ του καταστήματος. Και σου αρέσουν οι σαρδέλες? Πολύ. Οι δόσεις βέβαια ήταν ισχυροί και λύσαξα. Γιατί δεν έχεις νερό? Ζήτησα, αλλά μου δεν θα μου δώσουν μόνο αν ομολογήσω. Ποιος σου το είπε αυτό? Ο κύριος Βαστινόμος με πέθανε στην τύψα. Κατά τα άλλα όμως ήταν ευγενέστατος. Βρε τον Δήμο πώς τα λέει. Πραγματικά λοιπόν είσαι σήμερα στα κέφια σου. Ναι, με εμπνέει το περιβάλλον. Λοιπόν βρε Δήμο, στο βάθος σου εσύ είσαι καλό ανθρωπάκι. Όσο σε γνωρίζω τόσο πιο πολύ σε συμπαθώ. Ευχαριστώ κύριε Διοικητά. Λοιπόν άκουσε τι, να μιλήσουμε ειλικρινά. Σαν φίλοι Για πες μου σε παρακαλώ, τι τα έκανες στα βιβλία? Μου τα κλέψαν. Άστα τώρα αυτά. Αχ, καημένε τιμολέον. Σκέψου το καλύτερα και θα δεις. Εγώ δεν είμαι εχθρός σου, εγώ φίλος σου είμαι. Όταν έχω τέτοιους φίλους, τι τους θέλω τους έξω. Εγώ είμαι βέβαιος ότι στο τέλος θα συνεννοηθούμε εμείς οι δυο. Τι έπαθες? Εσείς θα τα δείτε όλα αυτά. Θέλεις νερό? Όχι, αλλά αν περισσεύει κανένα. Πάρε. Ευχαριστώ κύριε Διοικητά. Παρτών, μπορεί να έχω ένα ακόμα. Ευχαρίστως. Ευχαριστώ κύριε Διοικητά. Ο Θεός να συγχωρήσει τα πεθαμένα σας. Με συγχωρείτε, μπορώ να έχω ένα ακόμα. Άκου λέει. Ευχαριστώ κύριε Διοικητά. Ο Θεός να δίνει όσο νερό θέλετε. Ξεδίψασες? Ναι, εσείς διψάτε. Όχι. Να πάρω και το άλλο. Πάρε. Ευχαριστώ κύριε Διοικητά. Είστε πολύ καλός. Και για να πούμε την αλήθεια, όλοι εδώ μέσα είναι καλοί. Γι' αυτό μου στέρισαν το νερό. Για να το ευχαριστηθώ καλύτερα. Μήπως θέλεις να σου φέρουν κι άλλο? Α, όχι, να φυλάξουμε για λίγο για το βράδυ. Γιατί δεν ομολογείς? Τι να ομολογήσω, κύριε. Δεν σας είπα ότι ο κύριος Παπαδόπουλος είναι ολοποδίτης. Δεν σας είπα ότι είναι αρχηγός πύρας. Δεν σας είπα ότι ασφαλώς η σπήρα αυτή μου γύρεψε τα βιβλία. Δεν σας είπα ότι ο κουνιάδος του κυρίου Γενικού είναι ζούσε και ζει με σπατάλες. Πού τα βρίσκει τα λεφτά, κύριε Ιγδά? Του τα στέλνει ο θείος του. Ποιος θείος του, αυτός? Ο Τζον Πάπας, απ' την Αμερική. Τον Πάπας, της Ζούλας. Χθες ήρθε εδώ ο στρατηγός Καραλέων και εξέφρασε υπόνοιες. Ας είναι καλά. Και σήμερα κάλεσα να εξετάσω και την κυρία Καραλέοντος. Α, θα φωτιστείτε. Μα γιατί βρε τι μου επιμένεις να σε κοροϊδώ? Ξύπνα βρε τι μου, ξύπνα! Ξύπνητος είμαι, κύριε Ιγδά. Δεν είσαι ξυπνητός, κοιμάσαι. Πολλοί περιέργειες αντιλήψεις επί του ύπνου έχετε, κύριε Διοικητά.
Τι εννοείται να ξυπνήσω? Να γίνω και ο κλέφτης? Σιωπή! Παναγία μου. Κάτσε. Συγγνώμη, παρεξήγηση. Δεν είπα να γίνεις κλέφτης, είπα να πάψεις να είσαι θύμα. Να πω να πάψω κύριε, αφού εσείς με κάνετε θύμα. Σιωπή! Κάτσε. Αν είναι να ξανασηκωθώ, καλύτερα δεν πειράζει. Κάτσε σου είπα. Πολύ περίεργα γυμνάσια μου κάνετε σήμερα, κύριε Διοικητά. Είναι φαίνεται άλλο σύστημα από αυτό της σαρδέλας. Α, μωρέ μουσίτσα. Δεν είμαι μουσίτσα, κύριε Διοικητά. Ένας τίμιος άνθρωπος είμαι. Τόσο σπάνιο είναι το ίδιος και δεν μπορεί να με καταλάβετε. Μα γιατί βρε τι μου λες αυτές τις αχλαμάρες? Νομίζω ότι τα χάφτω εγώ. Χάφτε τα, κύριε Διοικητά, σας παρακαλώ, χάφτε. Όλα τα χάφτε εσείς εκτός της αλήθειας. Σιωπή! Κάτσε. Λοιπόν, θα ανοίξεις το στόμα σου. Εμπρός. Ναι. Τι? Όχι δα. Τι ναι? Πού? Όχι δα. Μπα. Όχι δα. Οδός Αγγελικοπούλου 47. Έρχομαι αμέσως. Μάλιστα. Άκουσε, πρέπει να πάω κάπου εδώ κοντά. Αυτός να περιμένει εδώ. Μουσίτσα. Κατά βάθος είναι καλό ανθρωπάκι. Ναι, και σ' αγαπάει κιόλας. Και εγώ θα τον αγαπούσα, αν δεν με εμπόδιζαν οι περιστάσεις. Σιωπή! Παναγία μου, συστήματα έχουν εδώ μέσα. Ο κύριος διοικητής μόλις έφυγε, αλλά δεν θα αργήσει. Θέλετε να περιμένετε? Μα μου είπατε στις 10 ακριβώς. Μάλιστα, κυρία μου. Του έτυχε τώρα δά ένα κατεπήγον τηλεφώνημα. Καλά, θα τον περιμένω. Ο Τίμος! Τι κάνεις Τίμο, καλά? Καλά, ευχαριστώ. Συνήλθες από το Μεθύσι. Με συνέφερα. Κοίτα χάλι. Ας είναι καλά ο αδελφός σας. Α, στον αδελφό μου. Εγώ για σένα λέω. Τι θα γίνει έτσι που τα κατάφερες? Εγώ φταίω, κυρία Γενικού. Κάνω το καθήκον. Και ήταν ανάγκη. Τι είπατε? Μονοπόλιο το πήρες να λες την αλήθεια. Πιστεύετε κι εσείς, κυρία Γενικού, ότι είμαι πρώτης? Δεν το πιστεύω, παιδάκι μου, αλλά να έτσι, όπως συμπεριφέρεσαι, δεν βοηθάς κι εσύ λίγο τον εαυτό σου να βρούμε μια κάποια λύση? Έχετε ειλικρινή διάθεση να με βοηθήσετε, κυρία Γενικού? Πώς δεν έχω. Αλλά κάθεσαι πια και μιλάς τόσο κατηγορηματικά για κλέψιες, για καταχρήσεις, που κλείνεις όλες τις πόρτες. Μάσα λίγο τα λόγια σου, άσε και καμιά πορτούλα ανοιχτή, πες τα λιγάκι φλου. Φλου, να τα πεις λίγο πιο γλυκά, αν τα πεις κάπως αόριστα, ίσως μπορέσω κι εγώ και σκεφτώ καμιά κομπίνα και βγούμε από αυτό το αδιέξοδο. Κομπίνα είπατε? Κομπίνα βέβαια, δεν ξέρεις τι θα πει κομπίνα? Όχι. Ορίστε, ζει στην Ελλάδα και δεν ξέρει τι θα πει κομπίνα. Μα τι θα πει κομπίνα? Κομπίνα θα πει έξυπνος χειρισμός. Θα υποχωρήσεις λίγο εσύ, θα υποχωρήσει λίγο άλλος, να βρούμε ένα κοινό σημείο που θα βολέψουμε τα πράγματα. Δηλαδή, τι εννοείται να τα βολέψουμε? Να τα κουβεντιάσουμε, να τα συζητήσουμε, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί, να τα μπουρδουπλώσουμε στο τέλος. Θα τα μπουρδουκλώσουμε? Σιγά ντε, θα μας ακούσουν. Α, είμαι εναντίον του μπουρδουκλού. Τότε κάτσε εδώ και τράβατε. Γιατί δεν συμμορφώνεσαι λιγάκι, βρε παιδί μου? Άνοιξε λίγο τα μάτια σου. Γιατί εκτίθεσαι έτσι? Κράτα και μία πισινή. Πισινή? Πισινή βέβαια, ούτε αυτό ξέρεις τι θα πει. Όχι. Μα για όνομα του Θεού, να ζεις στην Ελλάδα και να μην ξέρεις τι είναι η πισινή, είσαι τελείως αστοιχείωτος. Αυτό βλέπω δυστυχώς. Μα τι σημαίνει πισινή? Πισινή σημαίνει τακτική, πολιτική, διπλωματία. Δεν βλέπεις όλους αυτούς τους ατσίδες γύρω σου πώς τα καταφέρνουν? Δεν εκθέτουν τον εαυτό τους και κρατάνε πάντα μία πισινή. Κατάλαβε το επιτέλους. Ζούμε την εποχή των πισινών. Α, μάλιστα. Γι' αυτό έχω ακούσει. Δεν είναι αυτό που πήγε το μυαλό σου. Αυτό είναι άλλο θέμα και μάλιστα πολύ μεγάλο. Εγώ μιλώ απλά για πισινή. Δηλαδή, άλλο η πισινή και άλλο. Άλλο βέβαια, άμα είσαι τελείως εκτός εποχής. Με συγχωρείτε, κυρία Γενικού, αλλά είναι πολύ πλούσιο το λεξιλόγιο σας. Δεν μπορώ να σας παρακολουθήσω. Ρε παιδί μου, εγώ σου λέω να λες να είσαι τίμιος με μέτρο. Δηλαδή, Ρέγουλα.
Δηλαδή πρέπει να λέω ψέματα. Ναι, και αυτό με μέτρο. Κατάλαβε το επιτέλους. Ζούμε την εποχή που λέμε και λίγα ψεματάκια. Δεν σας καταλαβαίνω. Άνοιξε λίγο το μυαλό σου. Άνοιξε λίγο τα μάτια σου. Μαλάκωσε λίγο τις ιδέες σου επιτέλους. Δεν μαλακώνει. Γι' αυτό θα σπάσει. Ας σπάσει. Δεν μου λες. Έλα εδώ να σου πω. Από χρήματα πώς είσαι. Ερήμπιο. Έλα να. Πάρε μερικά, θα σου χρειαστούν. Πότε. Βρε άνθρωπέ μου, στην κατάσταση που είσαι, θα σου χρειαστούν τα λεφτά. Αδύνατο. Φου. Εσύ σκάς γάιδερο, Χριστιανέ μου. Χρήματα δεν θέλεις. Συμβιβασμό δεν δέχεσαι. Τι άλλο μπορώ να κάνω. Δεν μου λέει. Γιατί με πλησιάζει τόσο πολύ. Να σου πω κάτι. Είναι μυστικό. Μυστικό βέβαια. Να το απαιδεύσω. Να. Δεν μου τζώνετε. Μα είσαι τρελός. Τι φωνάζεις. Μα τι προτάσεις είναι αυτές που μου κάνετε, κυρία Γιάννη. Λυπούμε. Ειλικρινά, εσύ δεν εννοείς να πάρεις καμπαράκι. Είσαι τελείως τουρνάρι. Άδικα χάνω τα λόγια μου μαζί σου. Το δικό σας καμπαράκι. Όχι, κυρία Γιάννη. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος στο συμβιβασμό. Το μόνο κακό που έχω είναι ότι είμαι δηλός. Αλλά ούτε και αυτό πειράζει. Τα κοπανάω και λέω τα χαμπαράκια. Τα χαμπαράκια σου. Ποια χαμπαράκια σου. Για τον αδελφό σας και τους άλλους. Τους άλλους. Τους συνεταίρους του. Διότι πρόκειται περί μεγάλη θρεμούντα. Είναι σπήρα. Αυτό είχα ανακαλύψει στα ίδια μου. Σπήρα. Μάλιστα. Τι δηλαδή. Πρόκειται, είναι 7 υπάλληλοι της οικονομικής υπηρεσίας. Πρώτα, ο Χατζηλάζδα. Χοχίδα. Ο Μαλακόπουλος, ο Σπυραντώνης, ο Γεωργιάδης. Και αυτοί. Ο Χριστόπουλος και ο Παναγιωτάκος. Όχι. Μάλιστα. Και ο Ξηδάκης. Όλοι αυτοί ενέχονται, όμως τον έλεγχο τον έκανε ο αδελφός σας και τους εκάλυψε όλους. Χαίρετε, κυρία Γεννίκου. Πού πας. Στο κελί. Μπορεί να πιω το πόνιο, αλλά δεν θα πάψω ποτέ να λέω την αλήθεια. Χαίρετε. 7 υπάλληλοι καταχραστέ και τους καλύπτω όλους εγώ. Όχι. Θα πάω κι εγώ να πω τα χαμπαράκια μου και ό,τι είναι να γίνει, ας γίνει. Περάστε, κυρία Λέλα. Γρήγορα, φώναξε μου την κυρία σου. Η κυρία λείπει, κυρία Λέλα. Και πού πάει. Στην αστυνομία. Και τι θέλει στην αστυνομία. Φώναξαν για αυτή να τη ρωτήσω για τον κύριο Τιμολέο. Θα αργήσει άραγε. Μα δεν φαντάζομαι. Έχει μια μισή ώρα τώρα που είπε. Που λείπει, μου είπε ότι θα γυρίσει γρήγορα. Δεν κάθεστε, κυρία Λέλα. Καλά λες, θα καθίσω. Σας άκουσα πάλι σήμερα. Μπα. Μα δεν φώναζε μόνο ο κύριος Αντώνης και εσείς φώναζατε, κυρία Λέλα. Και
Μήπως άκουσες τι έλεγα? Πώς, τον λέγατε κλέφτη. Μα τι σας έχει κλέψει κύριε Λέλα? Τίποτα καλέ, να αστευόμασταν. Σοπάστε καλέ που αστευόσασταν, αφού τον άκουσα. Σας πέταξε και ένα πιάτο. Πιάτο. Λάθος κάνεις τα Ασία μου. Άντε καλέ, το άκουσα. Έκανε τσιν, τράταξε στο σπίτι. Καλά, πάψε. Σε ρώτησα εγώ να μου πεις τι κάνουμε και τι δεν κάνουμε καμπέτα με πιάτα. Με συγχωρείτε. Μαγά που βάζεις αυτή και παρακολουθείς. Με συγχωρείτε. Τα Ασία μου, ένα καλό κορίτσι. Δεν κάθεται να ακούει τι κάνουν οι απάνω και οι κάτω. Ήρθε κυρία. Περάστε. Καλημέρα, Λέλα μου. Καλημέρα, Λία μου. Σε κάλεσα στην αστυνομία, Ναι, τώρα μόλις ξεμπέρδεψα. Εγώ πάντως, Λία μου, χωρίζω. Τι, χωρίζεις? Ναι, Λία μου. Διότι εγώ με κλέφτες δεν έχω δουλειά. Είμαι γυναίκα αξιοπρεπής. Όχι να έχω άντρα κλέφτη. Καλά και δεν το ξέρεις τώρα, το μάθες. Ήξερα ότι είναι κλέφτης. Δεν ήξερα όμως ότι έχει και ερωμένη. Ερωμένη. Μάλιστα, διότι κλέφτης τρώγεται. Ερωμένη όμως δεν τρώγεται. Έτσι δεν είναι, Λία μου? Ναι, κλέφτης και ερωμένη πάει πολύ. Διότι να κλέβει και να τα τρώει με τη γυναίκα του. Χαλάλι. Να τα τρώει όμως με την ερωμένη του, αυτό δεν το ανέχεται κανένας νόμος. Ενώ να τα κλέβει και να τα τρώει με τη γυναίκα του, τα δέχεται. Δεν ξέρω τι κάνει ο νόμος. Ξέρω όμως τι κάνω εγώ, Λία μου. Βλέπω ξύπνησες, Λέλα μου. Αλλά τι αιωνίος κορόιδο θα ήμουνα. Ψυχία έφερνε στο σπίτι, Λία μου. Όλα τα άλλα τα έτρωγε με εκείνη. Και δεν μου λες εσύ που το μάθες ότι είναι ερωμένη. Πήρα γράμμα. Από ποιον? Από μια άλλη ερωμένη. Δύο έχει. Δύο είναι που ξέρω. Τις άλλες που δεν ξέρω, Λία μου. Και να σου δείξω το γράμμα. Το έχω εδώ. Θα στο διαβάσω, Λία μου. Το πήρα χθες. Λοιπόν, αξιότιμη κυρία Λέλα Παπαδοπούλου. Το ότι είστε κουτί. Το ξέρει όλος ο κόσμος. Άκους την ανεδέστατη. Δεν με λέει μόνο κουτί. Το παίρνει και ως δεδομένο που το ξέρει όλος ο κόσμος. Αλλά ποτέ δεν φανταζόμουν ότι η κουταμάρα σας θα έφτανε μέχρι του σημείου να αγνοείτε ότι ο σύζυγός σας διατηρεί διαμέρισμα στην οδό Αγγελικοπούλου 47 ρατήρε. Όπου και ζει μεγαλοπρεπώς με την ερωμένη του την κυρία Μάγδα. Μαγδαληνή τη λένε, Λία μου. Από εκεί να κατάλαβες. Υπογραφή. Η πρώην ερωμένη. Πήγα και τη βρήκα την κυρία Μάγδα. Ξέρει έγινε. Στη διευθύνση που γράφει την Αγγελικοπούλου 47. Είναι μια μεγάλη πολυκατοικία. Μπαίνω μέσα, παίρνω το ανσασέρ και ανεβαίνω στο ρετήρι. Χτυπάω το κουδούνι και μου ανοίγει μια ξαφή γλυμμένη. Η κυρία Μάγδα τι ρωτώ. Μου λέει. Είναι η κυρία Παπαδοπούλου, της λέω. Χαίρομαι πολύ, μου λέει. Είστε η ερωμένη του συζύγου μου, της λέω. Μάλιστα, μου λέει. Τον ακώσεις τον καιρό, της λέω. Ωραία, μπράβο. Και τον ψυχρό σας, μου απαντάει. Συζήτηση όλο διπλωματία. Ως εδώ τα πήγαμε μάλλον αξιοπρεπώς, Λία μου. Αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσα να κρατηθώ μέχρι το τέλος. Μωρή γαϊδούρα, της λέω. Δεν τρέπεσαι που ξεμιάλισες τον άντρα μου. Και αυτή μου λέει, καρακάξα. Α, τι παλιό γυναίκα. Δεν της έδωσες ένα χαστούκι. Της έδωσα. Α, μπράβο. Και εκεί τι έκανε? Μου έδωσε αμέσως 2. Α, τι παλιό γυναίκα. Και δεν την άρπαξε από το μαλλί. Την άρπαξα. Α, μπράβο. Και εκείνη τι έκανε? Με άρπαξε επίσης. Α, τι παλιό γυναίκα. Και εκείνα τα μαλλιά κουβάρια. Ακριβώς, Λία μου. Αναστατώθηκε όλη η πολυκατοικία. Και λίγο να έρθει και η αστυνομία. Ενδεχαζόμενος δεν πρόλαβε. Σηκώθηκα γρήγορα και έφυγα. Ωραία, μπράβο. Εσύ βλέπω ανέπτυξε σπάνια δραστηριότητα. Μα τι να κάνω. Σήμερα, Λέλα μου. Μα τι να κάνω, Λία μου. Πάντως νευρίασα, Λία μου. Αυτό ήταν. Ως εδώ, Λία μου, πάει χωρίζω οριστικά και αμετάκλητα. Λέλα, Τι? κάθισε. Τα πράγματα, Λέλα μου, είναι πολύ χειρότερα από ό,τι τα φανταζόμουν. Δηλαδή? Και δεν είναι μόνο ο Αντώνης που ενέχεται στις κλοπές, είναι κι άλλοι υπάλληλοι της οικονομικής υπηρεσίας. Μη μου πεις. Κατάλαβες, να σκεπάζω εγώ τόσο καιρό, όχι μόνο αυτό το πάλιο γαΐδαρο, αλλά κι όλους τους άλλους μακριχέριδες που βολεύονταν κοντά του. Λία μου, και πού να τα πεις στον άντρα σου ακόμα. Του τα είπα. Του πες δηλαδή. Για τον Τζον Πάπα είναι η μόνη απόδειξη που έχουμε για τις καταχρήσεις. Και εσείς ακόμα. Γιατί ακόμα δεν συναντηθήκαμε εκ του πλησίον. Δεν ειδωθήκατε. Και πώς το έπαιζε δηλαδή? Τηλεφωνικός. Και γιατί το έπαιζε τηλεφωνικός? Πρώτον, για να υπάρχει μια απόσταση ασφαλείας μεταξύ μας. Δεύτερον,
για να ξεθυμάνει ο Σόλο μέχρι να έρθει εδώ. Α, τη Σεσιλία μου. Και τρίτον, για να οργανώσω την αμυνά μου. Ο Θεός να σε φυλάει, Ηλία. Και τι μέτρα θα πάρεις? Μέτρα αμήνης, Χρυσή μου. Ξέρεις πώς είναι τώρα ο Σόλο? Ταύρος μενόμενος. Πω. Και πού βρίσκεται τώρα? Φαντάζομαι στο δρόμο. Στο δρόμο. Και τι κάνω εγώ, Λία μου εδώ? Φεύγω, Λία μου. Φεύγω. Και ο Θεός να σε προσέχει. Ελπίζω να σε ξαναδώ. Έλα, Νικό, Λία εδώ. Νικό, έχω ανάγκη από μια καρδιακή κρίση διαρκείας. Τι πάλι, 3 μήνες έχει να με πιάσει η καρδιά μου. Νικό, τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Εάν δεν με πιάσει η καρδιά μου, κινδυνεύει η σωματική μου ακεραιότητα. Δεν τη βγάζω καθαρή με το Σόλωνα. Μισή ώρα θα μου πάρει. Εσύ κοίταξε να έρθεις αργότερα. Άντο ρεβουάρα. Μας τα δεχτήκαμε. Άντε, και ο Θεός βοηθός. Ιησούς Χριστός νικά και όλα τα κακά σκορπά. Ο κύριος Σόλο. Φύγε από εδώ εσύ. Σιγά, Τι είναι αυτά που μου τηλεφωνήσες κακούκα? σιγά Σόλο, μη φωνάζεις. Θα φωνάζω, θα ουρλιάζω. Ούριασε, αλλά σιγότερα. Σβήνω Σόλο, χάνομαι. Να πεθάνεις, δεν με διαφέρει. Σουφλίσματα, τσιμπήματα. Πού τα νιώθεις τα σοφλίσματα? Παντού, από εδώ, από εκεί, δεξιά, αριστερά. Και η καρδιά μου κουροπηδάει. Θα πεθάνω, Έλα, μη φοβάσαι, δεν πεθαίνεις. Να πάρω ένα τηλέφωνο τον γιατρό. Πάτε, θα με προλάβει. Θα σε προλάβει, μη φοβάσαι. Έλα, Σόλο, εδώ Νίκος. Στρέξε, κάτι έπαθε η Ηλία. Ναι, καρδιά. Νιώθω σουβλίσματα, τσιμπήματα, πες του. Νιώθεις σουβλίσματα, τσιμπήματα. Και η καρδιά μου χοροπηδάει σαν λιθρίνη. Η καρδιά της χοροπηδάει σαν λιθρίνη. Τίποτα άλλο να του πω? Όχι, κατάλαβα αυτός. Άντε γρήγορα. Κάνε λιγάκι υπομονή. Θα πάρει ένα ταξικέφι. Εμένα μου λες. Κάνε μου λίγο αέρα Σόλο. Νιώθεις καλύτερα? Τα σουφλίσματα λιγόστεψα. Μένουν τα τσιμπήματα. Κάνε λιγάκι υπομονή, θα περάσουν και αυτά. Μα τι έχεις Σόλο? Με ρωτάς τι έχω. Να συμβαίνουν τόσο σοβαρά πράγματα για να μην μπορώ να σου μιλήσω. Δεν ξέρω πώς να σου φερθώ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Να μου φερθείς απαλά, απαλούτσικα. Καλά, να τα πούμε απαλά. Δεν μου λες πώς έτσι έφτασε, δεν είναι περνεδολάρια. Ούτε σέντ. Και έφυγε από το δημόσιο ταμείο. Διευκολυνόταν. Και εσύ τον κάλυπτες αυτό τον πάνω. Θα σας σκοτώσω αντιμοσό και εσένα και τον αδελφό σου. Ήθελες να κάνω αδελφός μου είπα. Καλά ηρέμησε. Να τα πούμε απαλά. Δεν μου λες το γράμμα που είστε πριν καιρό από το θείο σου τον Τζον Πάπα. Και το σύστημα μπροστά μου, τι έγραφε? Ζητούσε πραγματικά τραχανάκια και νομιτές. Όχι Σόλο. Αλλά Τα ναύλα του ζητούσε να έρθει στην Ελλάδα να πεθάνει. ύψιστε, φτωχός είναι και μου έλεγες ότι είναι βαθύπλουτος. Να βάγει. Σέστρα! Σουβλίσματα. Καλά, ηρέμησε, να τα πούμε απαλά. Δεν μου λες και γιατί μου τα είπες όλα αυτά τηλεφωνικώς? Γιατί τι ζω. Νόμιζα ότι θα έρθει το μοιραίο και δεν θα προλάβω να στα πω. Και τώρα Σόλο φοβάμαι ότι θα πεθάνω. Έλα, μην φοβάσαι, δεν πεθαίνεις. Μπορεί και να μην πεθάνω. Αλλά αν πεθάνω Σόλο, θέλω να ξέρεις ότι θα σε θυμάμαι και στον άλλο κόσμο. Άσε τον άλλο κόσμο. Θα σε θυμάμαι και θα σε περιμένω Σόλο. Με σκάσες, άσε τον άλλο κόσμο. Σόλο, αν πεθάνω θα έρθεις και εσύ κοντά μου. Άκουσε, Παναγία μου, άσε τον άλλο κόσμο. Να έρθεις γιατί δεν μπορώ χωρίς εσένα ούτε στον άλλο κόσμο. Πάψε, με έσκασε. Πολύ φωνάζει Σόλο. Καλά, να τα πούμε απαλά. Δεν μου λες, πώς το κάνεις αυτό, βρε παιδάκι μας? Να σκεπάζεις ένα κλέφτη, έστω κι αν είναι ένα αδερφός σου. Μα μου είχε υποσχεθεί ότι θα βάλει τα λεπτά στη θέση τους. Πότε? Όταν θα κέρδιζε το λακείο. Άκου πράγμα.
Κοίτα, βέβαιος ότι δεν το πέσει ο πρώτος λαγμός. Δεν ήταν σίγουρος, γι' αυτό προτίμησε το σιγουρότερο. Ώστε είχε δίκιο σε αυτά που έλεγε ο Τιμόλεον. Ο δυστυχώς. Θα σας σκοτώσω αντιμοσόη και εσένα και τον αδελφό σου. Πολύ μονάζει. Καλά, ηρέμεις. Δεν έρχεται και ο γιατρός. Χελών είναι αυτός, δεν είναι γιατρός. Ανά ο γιατρός. Στασία. Μάλιστα, κύριε. Πόρτα δεν ακούς. Μάλιστα, κύριε. Ηρέμεις. Έλα, ηρέμεις. Κύριος Αντών. Καλησπέρα. Μάθατε τα νέα. Καλησπέρα, τα μάθαμε. Α, σας τα με κιόλας. Πότε προλάβαινε. Εδώ είναι. Ηλία, για τη Λέλα λέω. Ζητάει διαζύγιο. Για κάθισε. Τι, Κάθισε. τι συμβαίνει στρατηγέ. Περί Τζον Μπάμπας έχεις να πεις τίποτα. Δηλαδή, Αντώνη, φτάνει. Τα είπα όλα. Όχι, δεν παίρνεις χρήματα και όλα ήταν από την κλοπή. εσύ τα λες αυτά. Και εσύ λοιπόν με τους προδότες. Στρατηγέ βοήθεια. Σώσε την τιμή μας. Το ψέμα, η προδοσία και η ατιμία μπήκαν μέσα στα ίδια μας τα σπίτια. Μόλυναν τις γυναίκες μας, τις αδερφές μας, τα όσια και τα νερά μας. Μη φωνάζεις. Η Ινδία μόλις πέρασε μια κρίση καρδιακή και πρέπει να αποφεύγεις τις συγκινήσεις. Κρίση. Για κρίση στρατηγέ, κόλπα είναι αυτά που κάνει. Ποτέ της δεν έβασε από καρδία. Α, τι ναι. Ινδία. Σουβλίσματα. Ηρέμησε. Α, να ο γιατρός. Τασία. Ορίστε, Η κύριε. πόρτα. Μάλιστα, κύριε. Ήρθε ο γιατρός. Ναι, αλλά δεν αντέχω να το βλέπω αυτό μπροστά μου να φύγει. Τώρα είναι που δεν φεύγω. Απόψε θα ξεκαθαρίσουν όλα. Όλα. Ο κύριος διοικητής. Καλησπέρα σας. Α, εδώ είναι. Πάρτο. Γιατί κύριε Νικητά. Γιατί στο σπίτι της ερωμένης σου, οδός Αγγελικοπούλου 47, βρήκαμε τα βιβλία. Τι. Αντίθετο, λέμε ψέματα. Δεν λέμε ψέματα, κύριε Παπαδόπουλε. Της είπατε να τα κάψει, αλλά αυτή φοβήθηκε και τα φύλαξε. Τα κατάσχεσα εγώ προσωπικώς. Πάρτον. Ώστε, κύριε διοικητά. Λυπούμε, κυρία μου, αλλά το καθήκον μου. Με συγχωρείτε κύριε Κιτά. Η σύζυγος του Μπόμπο της πέρασε μια κρίση καρδιακή και πρέπει να αποφεύγει τη συγκίνηση. Με συγχωρείτε. Ώστε βρήκατε τα βιβλία, Λυπούμε, στρατηγέ μου, αλλά ο κουνιάδος σας δεν έχει ίχνος από την ετοιμότητα τη δική σας. Πάντως εγώ τον υποπτεύτηκα από την πρώτη και όλα στιγμή και τον παρακολουθούσα. Σε ευχαριστώ διότι διευκόλυνε μια υπόθεση που μου είχε να στα δώσει τόσο. Και τι μου λέω. Απελήθη. Ερχόμασταν μάλιστα μαζί, αλλά λοξοδρόμησε και πήγε σε ένα μπαρ. Μου είπε ότι πάει να τα κοπανίσει για να γιορτάσει την απελευθέρωσή του. Χαίρετε, στρατηγέ μου. Χαίρετε. Χαίρετε, κυρία μου. Χαίρετε, κύριε διοικητά. Τέτοιο θράσος δεν το φανταζόμουν. Να είναι καταχραστής, να κλέψει τα βιβλία του ανθρώπου και να τον κατηγορήσει και από πάνω για προδοσία. Είναι κάτι που ξεπερνά όλα τα όρια της κακοήθειας. Μα γιατί απορείς όλων. Όχι ότι είναι αδελφός μου και θέλω να τον δικαιολογήσω. Ανέκαθε συνέβαιναν αυτά τα πράγματα και κυρίως τις μέρες μας. Φωνάζει ο κλέφτης. Να φύγει ο νοικοκύρης. Τσίφτε τέλεια στην Αθήνα με κλαρίνα και ρυθμούς. Λίγα χρόνια κι είναι κρίμα να τα ζούμε με καημούς. Γιατί τα 5.000 δεν είναι πετσετάκια να παίρναμε τη σέσουλα να γράφωρα βασάκια. Γιατί τα 5.000 δεν είναι πετσετάκια να παίρναμε τη σέσουλα να γράφωρα βασάκια. Γι' αυτό πίνουν και ξεχνούν. Γιατί τα 5.000 δεν είναι πετσετάκια να παίρναμε τη σέσουλα να γράφωρα βασάκια.
Ωχ αμάν, γιατί τα 5.000 δεν είναι πετσετάκια. Να παίρνω με τη σέσουλα να δράβω ραβασάκια.